Ψηρά φύλλα. Οι περισσότεροι Κυπουροί πιστεύουν ότι είναι πεισματάρικα, ότι αρνούνται να λιώσουν. Λάθος. Δεν είναι πεισματάρικα, είναι πεινασμένα. Για 15 χρόνια έβλεπα τους ορούς μου να κάθονται μήνα με το μήνα. Δοκίμασα τα πάντα. Γύρισμα με πυρούνι, πότισμα, ακόμα και ενεργοποιητές του εμπορίου. Τίποτα δεν δούλευε αρκετά γρήγορα. Και για να είμαι ειλικρινής, η μέση μου δεν άντεχε άλλο αυτό το ατέλειωτο γύρισμα. Είμαι 68, όχι 28. Τότε ανακάλυψα μια απλή φόρμουλα. Τώρα βλέπω αποτέλεσμα σε 10 έως 14 μέρες. Χωρίς βαριά δουλειά, χωρίς συνεχές ανακάτεμα και δουλεύει είτε είσαι στη ζώνη 4 είτε στη ζώνη 9. Γιατί όμως τα ξερά φύλλα κάνουν αιώνες να αποσυντεθούν? Να η αλήθεια που οι περισσότεροι δεν ξέρουν. Τα ξερά φύλλα είναι σχεδόν καθαρός άνθρακας. Ο άνθρακας είναι δομή, όχι καύσιμο. Οι μικροοργανισμοί για να πολλαπλασιαστούν χρειάζονται 3 πράγματα: άζωτο, υγρασία και ζάχαρη. Όταν τα φύλλα μένουν στεγνά και άταιστα, οι μικροοργανισμοί μένουν σε λίθαργο. Δεν ανθίζουν βακτήρια, οι μύκητες κολλάνε και η αποσύνθεση σέρνεται. Γι' αυτό οι σωροί φύλλων συχνά μοιάζουν ίδιοι για μήνες, μερικές φορές ακόμα και για χρόνια. Η ιδανική αναλογία άνθρακα προς άζωτο είναι περίπου 25 έως 30 μέρη άνθρακα προς 1 μέρος αζότου. Τα ξερά φύλλα μόνα τους όμως κάθονται γύρω στο 60 προς 1, πολύ υψηλά. Μόλις διορθώσεις αυτή την ανισορροπία, η αποσύνθεση επιταχύνεται σχεδόν αμέσως. Άρα ποια είναι η λύση? Μια απλή φόρμουλα 3 συστατικών που αλλάζει τα πάντα. Ο πιο γρήγορος τρόπος να σπάσεις τα φύλλα είναι να συνδυάσεις άζωτο, μικροβιακή ζωή και ζάχαρη μέσα σε νερό. Έτσι δημιουργείς ένα μικροβιακό κύμα που απικίζει τις επιφάνειες των φύλλων και αρχίζει να χωνεύει την κυταρίνη απ' έξω προς τα μέσα. Αυτό το υγρό δεν είναι λίπασμα. Είναι σύστημα ανάφλεξης μικροβίων. Να η ακριβής φόρμουλα. Υλικό πρώτο. Μελάσα χωρίς θειώδη. Unsulfured. Αυτό είναι το όπλο. Η μελάσα είναι καθαρή ζάχαρη και είναι ρουκέτα για τα βακτήρια. Τη βρίσκεις σε οποιοδήποτε σούπερ μάρκετ και κοστίζει συνήθως κάτω από 2 ευρώ για να ξεκινήσεις. Υλικό δεύτερο. Ώριμο κομπόστ ή σκουλικόχωμα. Αυτό φέρνει δισεκατομμύρια οργανισμούς αποσύνθεσης. Αν δεν έχεις κομπόστ, μια γεμάτη χούφτα από υγιές χώμα κήπου κάνει δουλειά. Υλικό τρίτο. Χλιαρό νερό. Το νερό ξαναεμυδατώνει τον ιστό των φύλλων και βοηθά τους μικροοργανισμούς να εισχωρήσουν. Χλιαρό, όχι καυτό, γιατί το χλιαρό ενεργοποιεί γρήγορα χωρίς να σοκάρει. Η αναλογία είναι απλή. 1 κουταλάκι του γλυκού μελάσα, 1 κούπα ώριμο κομπόστ, 1 γαλόνι νερό, περίπου 3,8 λίτρα, ανακάτεψε καλά μέχρι να διαλυθεί. Άφησέ το να σταθεί 12 ώρες, ανακατεύοντας 1 ή 2 φορές. Αυτή η ποσότητα ταΐζει περίπου 1 κυβικό μέτρο ξερών φύλλων. Ένα υλικό κουζίνας που κοστίζει κάτω από 2 ευρώ είναι έτοιμο να αλλάξει τα πάντα. Γιατί δουλεύει τόσο γρήγορα? Η μελάσα ταΐζει τα βακτήρια αμέσως. Μέσα σε ώρες αρχίζουν να πολλαπλασιάζονται, μερικές φορές 10 φορές πιο γρήγορα από το κανονικό. Το κομπόστ φέρνει οργανισμούς που ήδη πεινάνε και είναι έτοιμοι να δουλέψουν. Το νερό ξαναζωντανεύει τον ιστό των φύλλων ώστε να μπορεί να τον πιάσει η ζωή. Μόλις γίνει η έκρηξη βακτηρίων, οι μύκητες ακολουθούν, τρεφόμενοι με τα υποπροϊόντα και απλώνουν υφές μέσα στο σωρό. Αυτή η αλυσίδα παράγει θερμότητα, κρατάει υγρασία και επιταχύνει την αποσύνθεση. Αποτέλεσμα: μέρες αντί για μήνες. Να πώς το εφαρμόζεις χωρίς να σπάσεις τη μέση σου. Πρώτο βήμα. Μάζεψε τα φύλλα. Φτιάξε έναν χαλαρό σωρό. Ένα πλάτος περίπου 1 έως 1,2 μέτρα λειτουργεί καλύτερα. Μην τα πατήσεις, μην τα κάνεις τούβλο. Δεύτερο βήμα. Ανάμιξε τη φόρμουλα. Σε έναν κουβά βάλε 1 κουταλιά της σούπας μελάσα, 1 κούπα κομπόστ και 1 γαλόνι χλιαρό νερό. Ανακάτεψε μέχρι να διαλυθεί τελείως η μελάσα. Τρίτο βήμα. Ρίξε ομοιόμορφα. Ρίξε το υγρό πάνω στα φύλλα μέχρι να είναι νοπά, όχι να στάζουν.
Στόχος είναι ομοιόμορφη υγρασία, όχι πλημμύρα. Αν κάποια σημεία μένουν στεγνά, πρόσθεσε λίγο καθαρό νερό. Τέταρτο βήμα. Σκέπασε ελαφρά. Βάλε από πάνω χαρτόνι, λινάτσα ή μία λεπτή στρώση άχυρο. Αυτό κρατά την υγρασία και προστατεύει τους μικροοργανισμούς από τον ήλιο. Και εδώ είναι το καλύτερο. Δεν χρειάζεται να γυρίζεις το σωρό συνέχεια, η μέση σου θα σε ευχαριστήσει. Αν σε δυσκολεύει να σκύβεις, χρησιμοποίησε ποτιστήρι με μακρύ ρίγχος. Δουλεύει το ίδιο καλά. Τώρα περίμενε, αλλά όχι για πολύ. Τι θα δεις? Μέσα σε 24 ώρες ο σωρός ζεσταίνεται ελαφρά. Μπορεί να δεις λίγη ατμίδα νωρίς το πρωί. Μέσα σε 48 έως 72 ώρες τα φύλλα σκουραίνουν, μαλακώνουν και ο όγκος αρχίζει να πέφτει. Από την 7η έως την 14η μέρα έχει υλικό σκούρο, θρηματισμένο και με μυρωδιά χώματος. Ο χρόνος εξαρτάται από το κλίμα σου. Σε πιο ζεστές ζώνες, 7 έως 9, συχνά βλέπεις αποτέλεσμα σε 7 έως 10 μέρες. Σε πιο δροσερές ζώνες, 3 έως 6, δώσε 14 έως 21 μέρες. Όσο πιο ζεστά, τόσο πιο γρήγορα δουλεύουν τα μικρόβια. Όπως και να έχει, μέρες, όχι μήνες. Η γειτόνισσά μου η Λίντα, 72 χρονών, ήταν δύσπιστη. «Τα έχω δοκιμάσει όλα», μου είπε. Είχε φύλλα μαζεμένα σε μια γωνία 3 χρόνια και έμοιαζαν σχεδόν ίδια. Της έστησα έναν μικρό σωρό στην αυλή της, ζώνη 7. 5 μέρες μετά με πήρε τηλέφωνο. «Δεν το πιστεύω», είπε. «Μυρίζει σαν δάσος. Χωρίς βαριά δουλειά, χωρίς πόνο στη μέση, απλώς κομπόστ». Αν το έκανε η Λίντα στα 72, μπορείς κι εσύ. 3 μικρά κόλπα για ακόμη πιο γρήγορα αποτελέσματα. Πρώτο, τεμάχισε τα φύλλα. Ολόκληρα φύλλα δουλεύουν, αλλά τα τεμαχισμένα κομποστοποιούνται σχεδόν διπλάσια γρήγορα. Περισσότερη επιφάνεια σημαίνει ότι τα μικρόβια απικίζουν πιο εύκολα. Ένα πέρασμα με χλωοκοπτικό αρκεί. Δεύτερο, κράτα την υγρασία σωστή. Ο σωρός πρέπει να μοιάζει με σφουγγάρι που το στύψαμε. Νοπό, όχι να στάζει. Αν στεγνώσει, ξαναπέρασε τη φόρμουλα ή απλώς νερό κάθε 3 έως 5 μέρες. Τρίτο, πρόσθεσε κατακάθια καφέ αν έχεις. Είναι πλούσια σε άζωτο. Ρίξε μια λεπτή στρώση πριν το υγρό για έξτρα όθηση. Είναι προαιρετικό. Η φόρμουλα δουλεύει και χωρίς αυτό. Και τώρα μερικές προειδοποιήσεις που θα σε γλιτώσουν από μπελάδες. Μην βάζεις κρέας, γαλακτοκομικά ή λάδια. Αυτά τραβάνε ζώα και καθυστερούν την αποσύνθεση. Μην βάζεις φύλλα από βαριά άρρωστα φυτά αν φοβάσαι ότι θα μεταφέρεις πρόβλημα. Και αν τα φύλλα έχουν ψεκαστεί πρόσφατα με φυτοφάρμακα, καλύτερα άφησέ τα μια σεζόν να πέσουν πριν τα κάνεις κομπόστ για τον κήπο σου. Είναι ασφαλές γύρω από κατοικίδια? Ναι. Μελάσα, κομπόστ και νερό είναι φυσικά. Απλώς μην αφήνεις το σκύλο να σκάβει μέσα στο ζεστό σωρό όσο είναι ενεργός. Τι γίνεται με τη μυρωδιά? Ένας υγιής σωρός μυρίζει γήινα, σαν πάτωμα δάσους. Αν μυρίζει άσχημα, είναι πολύ βρεγμένος ή του λείπει αέρας. Χνούδισέ τον απαλά, άνοιξε λίγο την επιφάνεια και πρόσθεσε ξηρό υλικό στην κορυφή. Πώς ξέρεις ότι τελείωσε? Ψάξε αυτά τα σημάδια. Σκούρο καφέ χρώμα ομοιόμορφο, μυρωδιά χώματος ευχάριστη, υφή θρηματισμένη, σχεδόν χωρίς σχήματα φύλλων και θερμοκρασία δροσερή. Όταν η θερμότητα πέσει, η δουλειά ολοκληρώθηκε. Θυμήσου λοιπόν, τα φύλλα δεν είναι πεισματάρικα, περιμένουν τα σωστά συστατικά. Μία κουταλιά μελάσα, μία κούπα κομπόστ, ένα γαλόνι χλιαρό νερό. Αυτό αρκεί για να μετατρέψεις μήνες αναμονής σε λίγες μέρες μεταμόρφωσης. Αν αυτό σε βοήθησε, έλα στην κοινότητά μας. Μοιραζόμαστε τέτοια κόλπα κάθε εβδομάδα, φτιαγμένα για κυπουρούς που θέλουν πιο έξυπνες μεθόδους, όχι πιο σκληρή δουλειά. Και τώρα θέλω να σε ρωτήσω, ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση που έχεις με το κομπόστ? Γράψτε το στα σχόλια. Διαβάζω τα πάντα και συχνά απαντάω σε επόμενα βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Και θυμήσου, ο κήπος σου δεν χρειάζεται περισσότερη δουλειά, χρειάζεται πιο έξυπνη δουλειά.
θέλω να σου πω κάτι που με βοήθησε να σταματήσω να κατηγορώ τα φύλλα και να αρχίσω να καταλαβαίνω το σύστημα. Τα φύλλα είναι σαν ξερό χαρτί. Αν τα πετάξεις σε μια γωνία και τα αφήσεις ξερά, είναι λογικό να μην συμβαίνει τίποτα. Οι οργανισμοί που τα τρώνε δεν ζουν από θέληση, ζουν από συνθήκες. Και οι συνθήκες είναι πάντα οι ίδιες. Αρκετή υγρασία για να κινηθούν, αρκετό άζωτο για να χτίσουν σώμα και αρκετή εύκολη ενέργεια για να ξεκινήσει το πάρτι. Η μελάσα δίνει την εύκολη ενέργεια. Το κομπόστ δίνει το προσωπικό, βακτήρια, μύκητες, πρωτόζωα, όλα έτοιμα. Και το νερό ανοίγει την πόρτα, γιατί χωρίς νερό δεν υπάρχει μεταφορά, δεν υπάρχει ένζυμο, δεν υπάρχει ζωή. Αν είσαι από τους ανθρώπους που φοβούνται ότι θα τραβήξει μυρμήγκια επειδή έχει ζάχαρη, να σου πω τι έχω δει στην πράξη. Αν ρίξεις μελάσα σκέτη, ναι, μπορεί να τραβήξει επισκέπτες. Αλλά εδώ μιλάμε για ένα κουταλάκι σε λίτρα νερό και πάνω σε σωρό φύλλων, μετά μάλιστα σκεπασμένο. Οι μικροοργανισμοί καταναλώνουν τη ζάχαρη τόσο γρήγορα που μέσα σε λίγες ώρες δεν υπάρχει γλυκό για να το βρει έντομο. Το ίδιο ισχύει και για μύγες. Υγιής ορός, σωστή υγρασία, σωστό σκέπασμα και δεν έχεις πρόβλημα. Και επειδή πολλοί ρωτούν, πρέπει να μετράω ακριβώς? Η απάντηση είναι όχι σαν χημεία εργαστηρίου. Θέλεις να είσαι κοντά. Αν βάλεις λίγο παραπάνω κομπόστ, δεν πειράζει. Αν βάλεις λίγο παραπάνω νερό, πρόσεξε μόνο να μην το κάνεις λάσπη. Το μόνο που δεν θέλεις είναι να το παρακάνεις με τη μελάσα. Η υπερβολική ζάχαρη μπορεί να δημιουργήσει πολύ γρήγορη κατανάλωση οξυγόνου και να πάει ο σωρός προς αναερόβια κατάσταση. Γι' αυτό, κράτα τη μελάσα στο κουταλάκι ή στη μία κουταλιά αναγαλώνει όπως είπαμε. Είναι αρκετή για να ανάψει, όχι για να πνίξει. Τώρα, αν δεν έχεις κομπόστ και το χώμα του κήπου σου είναι φτωχό, μην το κάνεις περίπλοκο. Πάρε λίγο χώμα κάτω από ένα θάμνο, εκεί που βλέπεις φυλλαράκια να έχουν γίνει μαύρο χώμα. Εκεί ζει το δάσος, εκεί έχεις έτοιμη βιολογία. Μία χούφτα από αυτό μπορεί να λειτουργήσει σαν μαγιά. Εναλλακτικά, μπορείς να πάρεις λίγο σκουλικόχωμα από κατάστημα, ακόμα και ένα μικρό σακουλάκι. Χρειάζεσαι μικρή ποσότητα, γιατί δεν ταΐζεις το σωρό με κομπόστ, τον εμβολιάζεις. Επίσης, να ξέρεις ότι τα φύλλα δεν είναι όλα ίδια. Βρύς και πλατάνη είναι πιο σκληρά και έχουν πιο πολλές τανίνες. Θα γίνουν κομπόστ, αλλά μπορεί να θέλουν λίγες μέρες παραπάνω. Σφένταμος και λεύκα σπάνε πιο εύκολα. Αν έχεις πολλά σκληρά φύλλα, απλώς κάνε το τεμαχισμένο βήμα και μην ξεχνάς την υγρασία. Αυτό αρκεί. Και αν έχεις πευκοβελώνες, ναι, γίνονται, απλώς πιο αργά. Κράτα τη σε μείγμα με φύλλα και λίγο πράσινο υλικό και θα δεις πρόοδο. Πάμε τώρα σε γρήγορη διάγνωση, γιατί αυτό είναι που σε γλιτώνει από απογοήτευση. Αν μετά από 2 μέρες δεν νιώθεις καθόλου ζέστη, συνήθως είναι 1 από 3. Είναι πολύ στεγνό, είναι πολύ κρύο ή δεν έχει αρκετή βιολογία. Λύση. Ψέκασε λίγο νερό, πρόσθεσε άλλη μισή κούπα κομπόστ, σκέπασε καλύτερα. Αν μυρίζει ξινό, σαν τουρσί, αυτό μπορεί να είναι οριακά ok, αλλά αν πάει σε μυρωδιά σκουπιδιού, είναι αναερόβιο. Λύση. Άνοιξε το σωρό, πρόσθεσε ξερά φύλλα ή άχυρο, ανακάτεψε ελαφρά μόνο στην επιφάνεια για να μπει αέρας και σταμάτα το υπερβολικό πότισμα. Αν βλέπεις μούχλα, λευκή σαχνούδι, μην πανικοβληθείς. Πολλές φορές είναι φυσιολογικοί μύκητες που δουλεύουν. Μόνο αν συνοδεύεται από κακή μυρωδιά είναι πρόβλημα. Θέλω επίσης να μιλήσουμε για το πού το στείνεις. Αν ο σωρός είναι σε πλήρη ήλιο και φυσάει, θα στεγνώνει συνέχεια και θα νομίζεις ότι η φόρμουλα δεν δουλεύει. Βάλε το σωρό σε σημείο με λίγη σκιά ή πίσω από ένα φράχτη. Και κάλυψε. Το κάλυμα είναι μισή επιτυχία, ειδικά για μεγαλύτερη ηλικία, γιατί μειώνει το πόσες φορές πρέπει να ασχοληθείς. Το χαρτόν είναι τέλειο, γιατί αναπνέει και κρατά την υγρασία. Η λινάτσα επίσης. Πλαστικό? Μόνο αν το αφήσεις χαλαρό με κενά, γιατί το πλαστικό σφραγίζει και δημιουργεί αναερόβιο περιβάλλον αν είσαι άτυχος. Και τώρα κάτι που θα σου αρέσει αν έχεις πόνο στη μέση. Μπορείς να το κάνεις σε σακούλες.
Ναι, μεγάλες χάρτινες σακούλες φύλλων ή μεγάλα σακιά κήπου. Γεμίζεις, ρίχνεις το υγρό, κέλμεις χαλαρά την κορυφή, αφήνεις 2-3 μικρές τρύπες για αέρα και το αφήνεις σε σκιά. Δεν είναι τόσο γρήγορο όσο ο σωρός, αλλά είναι σχεδόν μηδενική προσπάθεια και σου δίνει ωραίο υλικό για στρώσιμο την άνοιξη. Όταν τελειώσει, μην το σκέφτεσαι σαν τέλειο μαύρο χώμα πάντα. Κάποιες φορές θα έχεις λίγα μικρά κομματάκια. Δεν πειράζει. Αυτό είναι υπέροχο μάλτς. Μπορείς να το ρίξεις πάνω από τα παρτέρια, γύρω από ντομάτες, πιπεριές, δέντρα. Θα συνεχίσει να σπάει στο έδαφος και θα ταΐσει τη ζωή εκεί που μετράει, στη ρίζα. Αν το θέλεις πιο λεπτό, περνά το από ένα χοντρό κόσκινο. Τα μεγάλα κομμάτια τα βάζεις στον επόμενο σωρό ως μαγιά, μαζί με νέο υγρό. Έτσι κάθε κύκλος γίνεται πιο γρήγορος. Τέλος, θέλω να σου αφήσω μια εικόνα. Μη βλέπεις τα φύλλα ως σκουπίδι. Είναι δωρεάν άνθρακας, τούβλα για το χώμα σου. Κάθε φθινόπωρο οι άνθρωποι πληρώνουν για σακιά κομπόστ, ενώ έχουν στο πεζοδρόμιο τους τόνους πρώτης ύλης. Με τη σωστή σπίθα, αυτά τα τούβλα γίνονται σφουγγάρι. Και ένα έδαφος που κρατά νερό και ζωή σημαίνει λιγότερο πότισμα, λιγότερο λίπασμα, λιγότερη δουλειά. Αυτό είναι το πραγματικό κέρδος, ειδικά όταν θέλεις να κυπουρεύεις έξυπνα και να κρατάς τη χαρά, όχι τον πόνο. Δοκίμασέ το σε έναν μικρό σωρό πρώτα. Μην περιμένεις το τέλειο, περίμενε την αλλαγή, τη μυρωδιά του δάσους, το ζέσταμα μέσα σε μια μέρα, τη μείωση του όγκου σε λίγες μέρες. Εκεί καταλαβαίνεις ότι πέτυχες. Μόλις το δεις, δεν θα γυρίσεις πίσω ποτέ.